Jungle. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο που σκοπό έχει την ενημέρωσή σας και θέμα το 20αβάλιβδο κινητήρα της Volkswagen. Αυτός ο κινητήρας είναι ένας πραγματικός γίγαντας και όχι με την έννοια του κυβισμού, καθώς μιλάμε για μόνο 1,8 λίτρα τετρακύλινδρο μοτέρ, αλλά έπαιξε απίστευτα σημαντικό ρόλο και συνεχίζει να παίζει στο ευρωπαϊκό, βραζιλιάνικο και διεθνές θα έλεγα κόσμο των τροποποιήσεων. Ας γνωρίσουμε λοιπόν καλύτερα την ιστορία αυτού του κινητήρα. Η σειρά κινητήρων εσωτερικής καύσης με κωδικό EA111 αναπτύχθηκε αρχικά από την Audi υπό την ηγεσία του Ludwig Krauss και παρουσιάστηκε το 1974 στο Audi 50 και λίγο αργότερα στο πρώτο Volkswagen Polo. Πρόκειται για μια σειρά υδρόψυχτων εν σειρά τρικύλινδρων και τετρακύλινδρων κινητήρων βενζίνης και δίζελ σε διάφορα μεγέθη κυβισμού. Αυτός ο κινητήρας σε κεντροφόρου άνω κεφαλής διαθέτει σχέδιο κυλινδροκεφαλής εγκάρσιας ροής. Ο κεντροφόρος άξονας κινείται από έναν οδοντοτό ημάντα από τον στροφαλοφόρο και αυτός ο ημάντας παρέχει επίσης κίνηση για την αντλία ψυκτικού. Στην αρχική σχεδιασή του η αντλία λαδιού κινείται απευθείας από τον στροφαλοφόρο άξονα, η αντλία βενζίνης και ο διανομέας ή αλλιώς distributor κινούνται από τον κεντροφόρο. Τα υπόλοιπα αξεσουάρ του κινητήρα κινούνται με ημάντα V και είναι ο εναλλάκτης και αν υπάρχει υδραυλικό τιμόνι ή αντλία κλιματισμού. Στη διαμόρφωση εγκάρσιας βάσης, η πλευρά της εξάτμισης είναι προς το τείχος προστασίας του οχήματος, firewall, ενώ στη διαμήκη διαμόρφωση η πλευρά της εξάτμισης είναι προς τα δεξιά, καθώς κοιτάμε από μπροστά τα οχήματα με αριστερό ή δεξιό τιμόνι. Στη σημερινή του μορφή μας παρουσιάστηκε το 1993 με το μοντέλο της Audi A4. Αμέσως μετά πέρασε στο Volkswagen Golf GTI, το οποίο είχε μόνο 150 άλογα. Το Golf 4, το οποίο πιστεύετε ότι είναι το πιο απογοητευτικό GTI ποτέ, με μόνο 150 άλογα, ντρόπιαζε το όνομα των GTI. Αλλά χάρη στην προβασιμότητα του κινητήρα του και σχεδόν μόνο από αυτόν, άλλαξε την αντίληψη πολλών και ανοίγειρε πλήθος ενθουσιασμού για το πόσο εύκολα μπορεί να γίνει να βγάζεις δύναμη από αυτό το μοτέρ. Αυτός ο κινητήρας μετά χρησιμοποιήθηκε σε 16 διαφορετικά μοντέλα του Group Volkswagen. Ας μιλήσουμε τώρα για τον κινητήρα που όλοι ξέρουμε πιο συγκεκριμένα. Ο κινητήρας λοιπόν που όλοι ξέρουμε είναι ο 1,8 λίτρα R4 20αβάλιβδος turbo με κωδικούς EA113 και EA827. Αν μπεις στη σελίδα του Wikipedia και ψάξεις, μάλλον θα μπερδευτείς περισσότερο, καθώς πλέον το ενός κινητήρα έχει τον ίδιο κωδικό. Το συμπέρασμα είναι ότι αντί να ταυτίζεται ο κωδικός με ένα κινητήρα, κάθε κινητήρας έχει πλέον του ενός κωδικού. Ο 20VT δημιουργήθηκε και εξελίχθηκε εξ ολοκλήρου από την Audi AG. Η έκδοση του κινητήρα που συζητάμε είναι ένας υπερτροφοδοτούμενος κινητήρας 1,8 λίτρων 20 βαλβίδων που κατασκευάστηκε στο Wolfsburg της Γερμανίας, το Győr της Ουγγαρίας και την Puebla το Μεξικό. Η ισχύς ποικίλει ανάλογα με την επιλογή παρελκόμενων εξαρτημάτων, δηλαδή του υπερσυμπιεστή, κοινώς turbo, και του λογισμικού της μονάδας ελέγχου κινητήρα, ECU. Αυτή η απανταχούσα κινητήρια μονάδα έχει χρησιμοποιηθεί εκτενώς και στις 4 κύριες μάρκες του ομίλου Volkswagen μαζί με τις εφαρμογές βιομηχανικών μηχανών αυτής. Ο κινητήρας παρήχθη με 2 κωδικούς και μπορεί να κατηγοριοποιηθεί με αυτούς: τον τύπο 058 και κωδικό EA827 και τον 06α με κωδικό EA113. Οι σημαντικές διαφορές είναι ότι για το 058 είναι ο εσωτερικός άξονας που δίνει κίνηση στην αντλία λαδιού. Εδώ να πούμε ότι εκμεταλλεύτηκαν επιτυχώς την τρύπα που είχαν παλαιότερα μπλοκ για τον διανομέα και η αντλία νερού παίρνει κίνηση από βοηθητικό ημάντα. Εν αντιθέσει, ο 06α δεν έχει ενδιάμεσο άξονα και η αντλία νερού παίρνει κίνηση από τον ημάντα κεντροφόρου.
Η σχέση συμπίεσή τους είναι 9,5 προς 1, εκτός από την έκδοση των 240 λόγων που έχει σχέση συμπίεσης 9,1 προς 1. Οι περισσότεροι κινητήρες έχουν σφυρίλατους στροφάλους, εκτός μερικών εξαιρέσεων. Η κωδική των κινητήρων με σφυρίλατους στροφάλους είναι αυτή που βλέπετε στην οθόνη σας. Οι βιέλες είναι επίσης σφυρίλατες και η διαφορά τους είναι στους πύρους των πιστονιών. Οι παλαιότεροι κωδικοί και μηχανές πάνω από 200 άλογα είχαν 20 mm πύρους και οι υπόλοιποι 19 mm. Τα πιστόνια είναι χυτά αλουμίνια εκτός από τα πιστόνια των μονάδων υψηλής απόδοσης, τα οποία είναι σφυρίλατα της εταιρείας Mile. Άλλη διαφορά εντοπίζεται στις κεφαλές. Οι παλαιότερες είχαν μεγαλύτερες πόρτες εισαγωγής από τις μεταγενέστερες. Οι περισσότεροι κινητήρες έχουν σταθερό χρονισμό εκτός από κάποιους πιο σύγχρονους κωδικούς, οι οποίοι έχουν μεταβλητό χρονισμό κεντροφόρων. Αυτές είναι και οι σημαντικότερες διαφορές μεταξύ των κωδικών του κινητήρα αυτού. Μερικά ακόμα στοιχεία που θα έπρεπε να γνωρίζετε για αυτό το κινητήρα είναι τα παρακάτω. Αυτός ο κινητήρας χρησιμοποιείται επίσης σε πολύ υψηλή βελτίωση στη σειρά αγώνων αυτοκινήτων με ανοιχτούς τροχούς Formula, Palmer, Audi. Αποδίδει 300 ύπους με επιπλέον 60 ύπους που διατίθεται από ένα κουμπί Turbo Boost, το λεγόμενο Push to Pass, που λειτουργείται από τον οδηγό. Βασισμένο εξ ολοκλήρου σε κινητήρες παραγωγής αυτοκινήτων δρόμου και βελτιωμένο από τη Mountain Racing, διαφέρει μόνο με τη χρήση ηλεκτρονικού συστήματος ψεκασμού της PI Reset Spectral και υδρόψυκτου στροβιλοσυμπιεστή Turbo Garrett TAF34. Επιπλέον, μία ακόμα υψηλότερη έκδοση αυτού του κινητήρα χρησιμοποιείται στο μετέπειτα ευρωπαϊκό πρωτάθλημα Formula 2 της FIA. Αναπτύχθηκε ως καθαρός κινητήρας αγώνων και βελτιώθηκε ξανά από τη Mountain Racing. Αυτή η βελτίωση περιλαμβάνει πολλά ολοκαίνουργια ελαφριά εξαρτήματα και έχει μετατραπεί το σύστημα λίπανσης σε ξηρού κάρτερ. Για την αρχική σεζόν του 2009 παρέχει μια συνεχή ισχύ 400 ύπων στις 8.250 στροφές ανά λεπτό και περιλαμβάνει περιορισμένη διάρκεια υπερώθησης στους 450 ύπους με τη χρήση ενός κουμπιού και τη βοήθεια ενός ολοκαίνουργιου στροβιλοσυμπιεστή Garrett F35 και μιας καινούργιας μονάδας ελέγχου ECU της PI Reset Spectral, το μοντέλο MQ12. Από τη σεζόν του 2010 η βασική ισχύ αυξάνεται στους 425 ύπους και με υπερώθηση στους 480 ύπους. Ακολουθούν τα επιμέρους στοιχεία και λεπτομέρειες του κινητήρα. Κωδικοί και κινητήρες ακολουθούν με την ονομαστική ισχύ τους και τα οχήματα στα οποία τοποθετήθηκαν. Ευχαριστώ για την προσοχή σας, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας ενεργοποιώντας τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα καινούργια μας βίντεο.